Προσπάθεια ξεκινάει από τον Ντάνι Άλβες. Πολύ ωραία. Ο Μέση έχει χώρο για πρώτη φορά. Εκτελεί στην αριστερή γωνία του Νόιερ. Τον κερδίζει. Ότι δεν κατάφερε προηγουμένως ο Ντάνι Άλβες, ο Σουάρες και ο Νεϊμάρ. Το κάνει ο Μέση. Δεν σταματιέται ο Μέση, έλεγε ο Γκουαρδιόλα. Και αυτό αποδεικνύεται και σήμερα. Και πάλι εκθέτει ανεπανόρθωτα, ξαπλώνει που λέμε το Boateng και πλασάρει με το δεξί. Και πάλι δεν μπόρεσε να στρίψει. Προκάλεσε γέλιο αυτή η φάση, ενθουσιασμό, ειδονή για όσους λατρεύουν το ποδόσφαιρο. Το standing ovation συνεχίζεται. Όλοι όρθιοι. Μέση, Μέση. Ήταν ξεχωριστή βραδιά για τον ίδιο λόγω των 100 συμμετοχών του με τη φανέλα της Μπαρσελόνας. Η αγκαλιά του Μέση με τον Νεϊμάρ. Αυτός πέρασε την assist. Ακόμα μία. Η 13η φέτος προς τον Νεϊμάρ από τις 27 που έχει περάσει ο Μέση. 27 assist και 13 προς τον κύριο που βλέπετε εδώ. Τον προτιμά και δεν έχει άδικο. Τελειώνει ιδανικά τις φάσεις ο άνθρωπος με το καλύτερο πλασέ. Στο πλανήτη.